Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο κανάλι της Αστρομεντόρια. Είμαι η Ισμήνη Καραλή και σήμερα θα μιλήσουμε σε αυτό το εβδομαδιαίο podcast για τη νέα σελήνη στους Διδύμους, η οποία πρόκειται να πραγματοποιηθεί στις 15 του Ιουνίου και θα βρίσκεται ακριβώς στην 24η μοίρα και 2 πρώτα λεπτά των Διδύμων. Είναι μια νέα σελήνη η οποία στην αρχή δεν της δίνεις ιδιαίτερη σημασία, δεν βλέπεις τίποτα σπουδαίες όψεις και λες άλλη μια νέα σελήνη στους Διδύμους. Μόνον έτσι δεν είναι, διότι πρώτα απ' όλα την τελευταία νέα σελήνη στους Διδύμους που είδε η ανθρωπότητα πολύ πριν υπάρξετε κι εσείς κι εγώ ήταν στις 13 Ιουνίου του 1942, διότι αυτή ήταν η τελευταία φορά που πραγματοποιήθηκε νέα σελήνη σε αυτό το ζώδιο με την παρουσία του ουρανού. Κλικ πρώτο. Κατόπιν αυτή η νέα σελήνη στους Διδύμους που είναι στην 24η μοίρα και 2 πρώτα λεπτά του ζωδίου αυτού, φοράω γυαλιά διότι είμαι και μεγάλος άνθρωπος και αναφέρω ευπηθώς ότι ακουμπά και ερεθίζει τις ακόλουθες εκλήψεις. Πρώτα απ' όλα την έκλειψη της 18ης του Σεπτεμβρίου του 2024, η οποία έγινε πολύ κοντά εκεί στις 25 μοίρες των Ιχθύων. Μετά την έκλειψη η οποία πραγματοποιήθηκε το Μάρτιο στην Παρθένο, το Μάρτιο του 25, στις 23 μοίρες της Παρθένου. Κατόπιν το Σεπτέμβριο του 2025 στις 29 μοίρες της Παρθένου και άλλη μία έκλειψη στις 3 Μαρτίου του 2026, όπου είχαμε σε μικρότερες μοίρες, στις 12 μοίρες της Παρθένου, αλλά δεν πάβει να τη βλέπει από οίκο από ζώδιο. Κατ' επέκταση αυτή η νέα σελήνη ξυπνάει και ένα σκασμό εκλήψεις. Κατόπιν πρέπει να δούμε πού γίνεται αυτή η νέα σελήνη. Αυτή η 24η μοίρα σε τι αντιστοιχεί? Αντιστοιχεί στο λαμπρότερο άστρο της ζώνης του κυνηγού του Ορίωνα που λέγεται Αλνιλάμ. Ο Αλνιλάμ είναι στη ζώνη του κυνηγού του Ορίωνα, σας μίλησα για αυτόν στο προηγούμενο βίντεο, και αριστερά του και δεξιά του υπάρχουν 2 ακόμα απλανείς, ο Αλνιτάκ και ο Μιντάκα. Ο Μιντάκα είναι, ναι. Αυτοί οι 3 στολίζουν τη ζώνη του κυνηγού. Ήταν τόσο σπουδαίος ο αστερισμός του Ορίωνα και ο Αλνιλάμ, πάνω στον οποίο γίνεται η νέα αυτή σελήνη, που οι αρχαίοι Αιγύπτιοι έκαναν τη διάταξη των 3 σπουδαίων πυραμίδων του Χέοπα, του Χεφρίνου και του Μικερίνου σε αντιστοιχεία με μια μικρή απόκλιση, η οποία δεν είναι της παρούσης, να εξηγήσουμε γιατί την έδωσαν αυτή τη μικρή απόκλιση, με τα 3 αυτά αστέρια που βρίσκονταν στη ζώνη του Ορίωνα. Ο Αλνιλάμ εκπροσωπεί την πυραμίδα του Χεφρίνου. Είναι αυτή που είναι πιο μεγάλη, είναι αυτή που είναι η σπουδαιότερη. Φαίνεται ότι είναι πιο ψηλή και είναι έτσι όπως τη βλέπεις, τις βλέπεις από μακριά, φαίνεται ότι είναι στο κέντρο. Έτσι αντιστοιχεί όπως επάνω έτσι και κάτω με αυτό που σχημάτισαν οι θνητοί στην αρχαία Αίγυπτο, αυτό που έχτισαν. Έχει ένα σπουδαίο συνδυασμό εδώ όμως, δεν είναι μόνο ότι αντιστοιχήθηκε με τις πυραμίδες ο Αλνιλάμ και δει με αυτήν του Χεφρίνου για να την προσέξουμε, διότι εμείς πρέπει να εξάγουμε ένα συμπέρασμα τι θα βγάλουμε εμείς από αυτή τη νέα σελήνη. Όμως αν θες να δεις το μέλλον πρέπει πρώτα να κοιτάξεις το παρελθόν και πρέπει να έχεις υπομονή να ψάξεις. Έτσι λοιπόν παρατηρούμε ότι οι αρχαίοι Αιγύπτιοι αυτά τα άστρα τα 3 και γενικότερα τον αστερισμό του Ορίωνα τον αντιστοιχούσαν και τα συνέδεαν με τον Όσιρη. Ο Όσιρης είναι ο θεός που
αντιπροσωπεύει και που ορίζει τον κόσμο των ψυχών. Κάτι σαν Θεό του κάτω κόσμου, έτσι. Αλλά αυτός ο Θεός δολοφονήθηκε από τον αδελφό του τον Σεθ, τον έβαλε σε ένα κυβότιο ο Σεθ, τον πέταξε στον ήλιο και κατόπιν τον τεμάχισε κιόλας και τον διασκόρπισε σε όλη την Αίγυπτο και η αδελφή του και ταυτόχρονα και σύζυγός του, η Ίσιδα του Όσιρη, έψαξε παντού για να τον βρει, να βρει τα διαμελισμένα του κομμάτια, τα ένωσε και από αυτήν την επανένωση των κομματιών του νεκρού Όσιρη κατάφερε και έδωσε με συγκεκριμένες ψαλμοδίες και συγκεκριμένους τρόπους ιερούς ξανά πίσω ζωή στον Όσιρη και επανενώθηκαν ο Όσιρης και η Ίσιδα, τα δύο αδέλφια που παράλληλα ήταν και σύζυγοι. Το κρατάτε αυτό. Κάτι αντίστοιχο έχουμε και στην ελληνική μυθολογία, όπου ο Κάστορας, ο Θνητός και ο Πολυδεύκης, ο Αθάνατος, ο γιος του Δία και ο άλλος γιος του Διδάριο, ο πρώτος, ξεπήδησαν από το αυγό του κύκνου, διότι ο πατέρας του Πολυδεύκη, ο Δίας, ζευγάρωσε με τη μητέρα των διδήμων, τη Λίδα, και σύζυγο του την Δάριο, και γέννησε το αυγό η Λίδα, από όπου ξεπήδησαν οι δίδυμοι, ένας θνητός και ένας αθάνατος. Μετά το θάνατο του Κάστορα, ο Πολυδεύκης δεν μπορούσε να ζήσει μόνος του, γιατί αγαπούσε πολύ τον αδελφό του. Και πήγε στο Δία και του είπε ότι ανταλλάσσω την δική μου αθανασία, τη μοιράζομαι μάλλον με τον αδελφό μου, έτσι ώστε να πάρει και εκείνος ένα κομμάτι αθανασίας. Έτσι ο Δίας, τιμώντας την αγάπη την αδελφική, τους καταστέρισε στους ουρανούς, στο αστερισμό των διδήμων. Πάνω στον αστερισμό αυτόν πραγματοποιείται η Νέα Σελήνη και αντιλαμβάνεστε ότι εδώ έχουμε πάλι την επανένωση του θνητού με το αθάνατο, των δύο ενιαίων κομματιών που χωρίστηκαν και ξανά συναντώνται. Όπως ακριβώς συμβαίνει και στο μύθο του Όσιρη και της Ίσιδος, που αντιστοιχεί στον αστερισμό του Ορίωνα, πάνω στον οποίον, στον Ανιλάμ, στο κεντρικό του αστέρι, που είναι 800 φορές λαμπρότερο από τον δικό μας τον ήλιο, πραγματοποιείται η Νέα μας Σελήνη. Καλά ως εδώ. Παρατηρούμε ότι και στον ένα λαό και στον άλλο λαό, στους πολιτισμούς τους και στις παραδόσεις τους, μιλάει και τις δύο φορές για την επανένωση του θνητού με το αθάνατο στη μία περίπτωση και στην άλλη των δύο αδελφών που χωρίστηκαν, των κομματιών που επανενώθησαν. Επίσης πρέπει να θυμηθούμε το μύθο της Μύδιας. Η Μύδια ήταν μία ιέρια πολύ ισχυρή, η κόρη του Αιήτη που ερωτεύτηκε τον Ιάσονα και που για χάρη του έκανε πολλά και διάφορα. Ανάμεσα στα πολλά και στα διάφορα που έκανε η Μύδια είναι να βάλει σε μία ιερή χύτρα τον Έσονα και να τον αναγεννήσει από εκεί και να του ξαναδώσει τη νεότητά του. Άρα και στις τρεις περιπτώσεις έχουμε ένα κυβότιο για τον Όσιρη, ένα αυγό για τους Διόσκουρους, τον Κάστορα και τον Πολυδεύκη, και τη χύτρα της Μύδιας που ξαναδίνει τα νιάτα του πίσω στον Έσονα. Υπάρχει δηλαδή ένα σκεύος μέσα στο οποίο γίνεται η επανένωση, η αναγέννηση και αυτό που λέμε ξαναγεννιέμαι ολόκληρος. Όμως και το αυγό των Διόσκουρων και η χύτρα της Μύδιας και το κυβότιο του Όσιρη είναι ουσιαστικά ένας αθάνορας. Ο αθάνορας είναι ο αλχημιστικός φούρνος. Είναι δηλαδή
ο φούρνος που χρησιμοποιούσαν στο Μεσαίωνα οι αλχημιστές για να βάζουν μέσα το πρόστιχο μέταλλο, ένα σίδερο, ένα χαλκό, ένα φτηνό υλικό και να βγάζουν μέσα από διεργασίες το χρυσό. Το κρατάμε αυτό. Επίσης, αυτά τα 3 άστρα στη ζώνη του Ορίωνα, του κυνηγού, το Μεσαίο είναι ο Αλνιλάμ όπως σας είπα και πάνω σε αυτό γίνεται η Νέα Σελήνη. Όλοι σας έχετε 2 μάτια και αυτό που όλες οι παραδόσεις οι μυστικιστικές θεωρούν ως τρίτο μάτι βρίσκεται ακριβώς στη μέση, στο μέτωπό σας. Αυτό που είναι η διαίσθηση, αυτό που εκφράζει την άλλη όραση, αυτό που κλείνει από μία ηλικία και μετά στους περισσότερους από εμάς, διότι υπακούμε στους κοινωνικούς κανόνες. Το κρατάμε και αυτό. Έχουμε κρατήσει πάρα πολλά, δεν βρίσκεται. Κατ' επέκταση συνθέτοντάς τα, βλέπουμε ότι αυτή εδώ η Νέα Σελήνη μπορεί να μην έχει τίποτα σπουδαίες όψεις, εκτός από τα τρίγωνά της με τους δεσμούς της Σελήνης, το βόρειο και το νότιο δεσμό, που αντίστοιχα είναι στους Ιχθύς και στην Παρθένο, αλλά είναι πάρα πολύ σπουδαία, διότι βρίσκεται μέσα στο ζώδιο των διδήμων με τον ουρανό παρόντα μέσα στο ζώδιο, μπορεί να μην είναι κοντά της, αλλά στην αρχαία αστρολογία όταν ένας πλανήτης κοιτάζει έναν οίκο ή βρίσκεται μέσα σε αυτόν παρόν, ισχύει και παραισχύει μάλιστα. Και αυτό σημαίνει πως πρέπει να θεωρήσουμε αυτή τη Νέα Σελήνη μεγάλης αξίας, διότι βρίσκεται μαζί με έναν ουρανό που κάμπτει τους δεσμούς της Σελήνης. Γλώσσα λανθάνουσα, αλήθεια λέγει. Δείτε το προηγούμενο βίντεο, θα σας το βάλω στο τέλος του βίντεο, όσοι δεν έχετε δει τι σημαίνει ο ουρανός που κάμπτει τους δεσμούς της Σελήνης για τη ζωή σας, να το δείτε, διότι είναι η μία και μόνη φορά που θα συμβεί σε όλη σας τη ζωή και ούτε συνέβη πρωτήτερα. Άρα είναι σημαντικό. Και καπάκι έρχεται αυτή η Νέα Σελήνη. Λίγο πριν έχει γίνει αυτό η κάμψη του ουρανού με τους δεσμούς της Σελήνης και αμέσως μετά γίνεται αυτή εδώ η Νέα Σελήνη για να το επισφραγίσει αυτό. Άρα αυτά τα 2 βίντεο είναι αλληλένδετα και πρέπει να έχετε δει το ένα για να κατανοήσετε πάρα πολύ καλά αυτό που θα πω εδώ τώρα. Επίσης το γεγονός ότι ενεργοποιεί τις εκλήψεις στον άξονα Παρθένου και Ιχθύων σημαίνει ότι πρέπει να λάβετε υπόψη σας όλα όσα λέω σε εκείνο το βίντεο για τους οίκους που φιλοξενούν και τους διδήμους, αλλά και Παρθένο και Ιχθύ στο χάρτη σας, τα εξηγώ πολύ αναλυτικά για όλους σας σε εκείνο το βίντεο του ουρανού. Τώρα, εφόσον αντιληφθήκαμε από τους μύθους που δεν είναι παραμυθάκια όπως μερικοί λένε, πολλοί θα θέλατε να είναι παραμυθάκια και εγώ θέλω να είναι παραμυθάκια, να τα πιστεύετε μάλλον εσείς, ορισμένοι από εσάς, όχι όλοι, ορισμένοι από εσάς που λέτε παραμύθια τη μυθολογία, συνεχίστε να το πιστεύετε. Αφήστε τους υπόλοιπους που ενδιαφέρονται για αυτήν να εμβαθύνουν σε αυτή τη γνώση, που τη σέβονται, που την προσέχουν και που θα τη διαφυλάξουν για τους επόμενους ανθρώπους, όπως έχουμε χρέος να κάνουμε όλοι όσοι γνωρίζουμε το ελάχιστο αυτής της γνώσης. Τώρα θα μάθουμε ότι με αυτή τη Νέα Σελήνη έχουμε τη δυνατότητα να επανενώσουμε τα κομμάτια μας. Γεννηθήκαμε όλοι με κάποιες εργοστασιακές ρυθμίσεις και κατεβαίνοντας εδώ η αυθεντικότητά μας χαλάει από την εκπαίδευση. Ό,τι μπορούν οι καημένοι γονείς, ό,τι μπορούν οι καημένοι δάσκαλοι, ό,τι μπορεί ο περίγυρός μας μεταδίδει. Αλλά οι αυθεντικές μας ρυθμίσεις χαλάνε και μετά περνάμε ένα μεγάλο κομμάτι της ζωής μας ψάχνοντας και προσπαθώντας απεγνωσμένα να επανέλθουμε σε αυτές, όσοι από εμάς βέβαια ψάξουμε. Και θέλουμε να το κάνουμε αυτό. Κατ' επέκταση, αυτή εδώ η Νέα Σελήνη μας δίνει τη δυνατότητα να
καταφέρουμε να επανενώσουμε τα κομμάτια μας, όπως έκανε η Ίσιδα για τον Όσιρη. Να ξαναβρούμε το άλλο μας μισό, όχι στο πρόσωπο ενός άντρα ή μιας γυναίκας, αλλά με τον ιερό γάμο που περιγράφει ο Καρλ Γιούγκ, λέγοντας ότι μπορεί να ενωθεί το αρσενικό και το θηλυκό κομμάτι μέσα σου και να είσαι το όλον, διότι δεν χρειάζεσαι το άλλο μισό, χρειάζεσαι το άλλο ολόκληρο. Αν είναι να ζευγαρώσεις με έναν άνθρωπο, πρέπει να είναι ολόκληρος, και για να συμβεί αυτό πρέπει πρώτα εσύ να είσαι ολόκληρος. Οπότε, επειδή σε αυτό το κανάλι δεν πουλάμε ροζ μαλλί της γριάς και υπτάμενους μονόκερους, και προσπαθώ με κάθε τρόπο να σας λέω την αλήθεια, πρώτα πρέπει να ενώσετε τα δικά σας κομμάτια και μετά να αναζητήσετε τον άλλον άνθρωπο που θα σας συντροφεύσει, και αυτό που είστε εσείς, το ολόκληρο, θα ελκύσει έναν ολόκληρο άνθρωπο κοντά σας να σας συντροφεύσει. Ιδάλλως, αν εσείς είστε μισή ή 1/4 ή 2/3, αντιστοίχως αυτά θα έλκετε κοντά σας και θα υποφέρετε κι εσείς και οι άλλοι. Ελάτε λοιπόν τώρα, αφού πήραμε την κεντρική ιδέα αυτής εδώ της νέας σελήνης που έρχεται, και ό,τι είπα δεν αφορά μόνο τους έρωτες, αλλά αφορά και την αληθινή μας κατεύθυνση, τον αληθινό σκοπό της ζωής μας. Πρέπει να επανενωθεί το είναι μας, τα κομμάτια μας, αυτά που μάθαμε εδώ κάτω, που μας δίδαξαν οι σεβαστοί μας γονείς, οι διδάσκαλοι μας και η εμπειρία μας από αυτή τη ζωή, με το θεϊκό μας κομμάτι που το φέραμε από προηγούμενες ζωές και το οποίο μας χαρίστηκε από το δημιουργό μας. Ενώνοντας τα αυτά, μπορούμε να δούμε και το σκοπό της ζωής μας. Ελάτε λοιπόν τώρα να ακούσουμε ήλιο, οροσκόπο και σελήνη. Για το κάθε ζώδιο. Ο ήλιος είναι η αυθεντική μας προσωπικότητα και η επαγγελματική μας κατεύθυνση. Ο οροσκόπος είναι το σωστότερο μαθηματικό σημείο από όπου μπορείτε να πάρετε μια γενική ιδέα για όλα τα συμβάντα στη ζωή σας, και η σελήνη είναι σπουδαιότατη, διότι είναι η ψυχή, είναι ο τρόπος που αντιλαμβάνεστε τα γεγονότα. Δεν είστε άψυχοι, ούτε είστε όλοι το ίδιο, έτσι κι αλλιώς δεν είστε κοπάδι, είστε μοναδικότητες. Κατ' επέκταση είναι εγώ, ένα γεγονός μπορεί να το πάρω πολύ βαριά και να πέσω, να πεθάνω. Εσύ που με ακούς τώρα μπορεί να το πάρεις μέτρια ή πολύ ελαφριά. Διαφέρουμε. Η σελήνη είναι πώς προσλαμβάνεις τα πράγματα, είναι η ακίνητη περιουσία σου, είναι η μητέρα σου. Άρα είναι πολύ σημαντική να την ακούτε ούτως ή άλλως, και αν έχετε γεννηθεί νύχτα, είναι πάρα πολύ σημαντική. Σημαντικότερη ακόμα και από τον ήλιο. Κριή, ήλιο, οροσκόπη και σελήνες. Αυτή εδώ η νέα σελήνη στους διδύμους, στην 24η μοίρα, πραγματοποιείται πάνω στο Αλνίλαμ, ένα άστρο που είναι πάρα πολύ φωτεινό, είναι ένας γαλάζιος γίγοντας, στη μέση της ζώνης του αστερισμού του Ορίωνος, και για σας εκπροσωπεί τον τρίτο οίκο σας, τη σκέψη σας, την ομιλία σας, τη γραφή σας, τη σχέση σας με τους συγγενείς σας, αλλά και το θάρρος που έχετε για να βγείτε εκεί έξω στην αγορά και να διεκδικήσετε όλα αυτά που θέλετε. Βέβαια, έχουμε την παρουσία του ουρανού μέσα στους διδύμους. Μπορεί να είναι μακριά από τη νέα σελήνη, να μην συνδέονται σε μοίρες, ωστόσο τη βλέπει ο ουρανός. Και τη στιγμή που ο ουρανός θα κάνει την μίξη μεταξύ του βορείου και του νοτίου δεσμού, θα σταθεί δηλαδή στο μέσον, στην κόψη των δεσμών της σελήνης του άξονα, είναι στις 12 Ιουνίου και 3 μέρες μετά πραγματοποιείται αυτή η νέα σελήνη. Άρα πρέπει να συνδέσετε τα κομμάτια ακούγοντας το προηγούμενο βίντεο, θα σας ήταν πάρα πολύ χρήσιμο, αλλά εκείνο που έχω να πω εγώ σε αυτό εδώ το βίντεο για τη νέα σελήνη είναι ότι είναι πολύ σημαντική η σύνδεση του υποσυνειδήτου σας, των ταλέντων των οποίων φέρετε από προηγούμενες ζωές, και όλα αυτά που πρέπει να ζωντανέψουν
κόβοντας τους δεσμούς με ανθρώπους οι οποίοι σας έχουν πνίξει για χρόνια πολλά, για καταστάσεις που πλέον δεν μπορείτε να τις ανεχτείτε ή τις έχετε ήδη απομακρύνει κάποιοι από εσάς που είστε τυχεροί και που τώρα μπορείτε επιτέλους να εκδηλώσετε τον αληθινό εαυτό σας, να επανενώσετε τα κομμάτια σας, όπως έγινε με τον Όσιρη που τον ένωσε η Ίσιδα. Τώρα μπορείτε πάλι να γίνετε ένα με τον αληθινό σας εαυτό. Αυτός ο οποίος είναι πολύ ανώτερος από τον καθημερινό εαυτό που δρά. Να μιλήσετε, να γράψετε, να διαπραγματευτείτε, να έρθετε σε επαφή με άλλους ανθρώπους, να κάνετε συμφωνίες, να πάρετε καινούργιες γνώσεις, να διδάξετε εσείς αν το επιθυμείτε. Αν κάποιοι από εσάς ασχολείστε με τα media, με οποιονδήποτε τρόπο, με προφορικά, με γραπτά, με βιβλία, με εκδόσεις, με social, με marketing, όλες αυτές εδώ οι επικοινωνίες, γιατί είναι δίδυμοι και γιατί κυβερνά ο Ερμής, είναι ευνοϊκές και ξεκινούν τώρα, αλλά ξεκινούν υπό τη σκιά του ουρανού να κάμπτει τους δεσμούς της σελήνης. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, δεν είναι μια νέα σελήνη να είχαμε να λέγαμε, που σημαίνει ότι από εδώ και πέρα, αν συντονιστείτε με αυτό που συμβαίνει τώρα, εσείς μπορείτε να πιάσετε το ανώτατο σε όλα αυτά που προανέφερα. Αυτό είναι το ανώτατο που ζητείτε από εσάς στη δεδομένη χρονική στιγμή να επιτύχετε. Ο κυβερνήτης αυτής της νέας σελήνης είναι ο Ερμής, είναι in aversion, δηλαδή βρίσκεται στο επόμενο ζώδιο, δεν έχει οπτική στη νέα σελήνη, δεν μπορεί να την επηρεάσει, αφήνει την ανώτατη οκτάβα του τον ουρανό να κάνει κουμάντο. Και ο ουρανός είναι εκείνος που φέρνει το καινούριο, την επαναστατικότητα, την πρωτοτυπία και τη μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας, εφόσον βέβαια ξαναενώσετε τα κομμάτια σας. Ταύρη, ήλιο, οροσκόπη και σελήνες. Αυτή η νέα σελήνη πραγματοποιείται σε έναν οίκο πάρα πολύ σημαντικό για εσάς τους Ταύρους, που αγαπάτε πολύ τη σταθερότητα και την ασφάλεια και πραγματοποιείται μέσα στον δεύτερο οίκο σας. Στους διδύμους, στην 24η μοίρα, πάνω στον απλανή Αλνηλάμ, ακούστε προσεκτικά τι λέω στην εισαγωγή και κάντε τη μεγάλη χάρη στον εαυτό σας να ακούσετε και το βίντεο που μιλώ, το ακριβώς προηγούμενο από αυτό, που μιλώ για τον ουρανό που κάμπτει τους δεσμούς της σελήνης στις 12 του Ιουνίου και 3 μέρες μετά, στις 15 του Ιουνίου, έχουμε αυτήν εδώ τη νέα σελήνη στους διδύμους. Ακούστε τα προσεκτικά αυτά, γιατί αυτά που συμβαίνουν δεν μπορούμε να τα δούμε εύκολα. Είναι μια νέα σελήνη η οποία έχει βαθύτατη μυστικιστική σημασία. Πρόκειται από εδώ και πέρα, αν επανενώσετε τα κομμάτια σας όπως επανένωσε η Ίσιδα τα κομμάτια του Όσιρη, ενώνοντας το αυθεντικό εαυτό σας με τον γήινο θνητό εαυτό σας, μπορείτε να καταφέρετε πρώτον να αποκτήσετε ξανά την αρχική σας αυτοπεποίθηση, αυτήν με την οποία σας έπλασε ο Κύριος. 2. Μακριά από τις όποιες επιρροές των άλλων γύρω σας. Να επανέλθετε στις εργοστασιακές ρυθμίσεις. Δεύτερον, χρησιμοποιώντας αυτές τις ικανότητες που σας έχουν δοθεί εκ γενετής και μπορείτε τώρα να τις ξαναβρείτε και την εμπειρία που έχετε αποκομίσει όλα αυτά τα χρόνια που ζει ο καθένας από εσάς, μπορείτε να κάνετε μια καινούρια αρχή η οποία θα κάνει unfold, δηλαδή θα ξετυλιχτεί μέσα σε αυτό τον επόμενο 2-3 εβδομάδες, θα δείξει τα σημάδια του, αλλά θα διατηρηθεί μέσα στο επόμενο εξάμηνο η επιρροή της, άρα έχετε το χρόνο να το κάνετε αυτό στο κομμάτι των οικονομικών σας. Των οικονομικών που εσείς κερδίζετε βεβαίως, έτσι. Όχι τα οικονομικά που σχετίζονται με τους άλλους, δεν είναι εδώ τις παρούσεις αυτά. Επίσης, αυτός ο ουρανός που βρίσκεται στο ίδιο ζώδιο με τη νέα αυτή σελήνη, μακριά από αυτήν αλλά κατά τα σγραφάς των αρχαίων ημών προγόνων, όταν ένας πλανήτης βρίσκεται μέσα σε ένα ζώδιο, σε έναν οίκο και βλέπει όλο το ζώδιο και είναι εκεί μια νέα σελήνη, την επηρεάζει, θέλοντας και μη. Πόσο μάλλον όταν ο ουρανός κάνει 3 μέρες μόλις πριν κάτι τόσο σημαντικό όπως το να κάμπτει τους δεσμούς της σελήνης.
Έχει να το κάνει αυτό το 1691. Φανταστείτε πόσο σημαντικό είναι αυτό. Έχουμε τη μοναδική ευκαιρία. Η μοναδική λοιπόν αυτή ευκαιρία, λέει, μπορείς να κάνεις καινούργια πράγματα στα οικονομικά σου, εφόσον στερεώσεις την αυτοπεποίθηση μέσα σου τόσο πολύ που τη χρειάζεσαι, να ανακατευθύνεις τον εαυτό σου, διότι η νέα αυτή σελήνη και ο ουρανός κάμπτουν το βόρειο δεσμό της σελήνης, ο οποίος βρίσκεται στους Ιχθύς, στον 11ο οίκο σου, εκεί που είναι οι ελπίδες σου για το μέλλον. Τι όραμα έχεις, πού θέλεις, παιδί μου, να σε δεις, να στέκεσαι μεθαύριο στη ζωή σου, με τι έτσι ύφος, με τι χαρά, με τι προοπτικές, με τι δυνατότητες, με ποιες επιτυχίες. Και εκεί στον 11ο είναι και το εισόδημα την καριέρα. Οπότε εδώ ναι, είναι μια νέα οικονομική σελήνη, την οποία εσύ σαν καλοσταύρος πρέπει να εκμεταλλευτείς και να δώσεις τον καλύτερο εαυτό σου, να ξαναβρεις την αυθεντικότητά σου και με αυτήν την αυθεντικότητα να πας εκεί έξω και να κερδίσεις όλα όσα σου αναλογούν. Δίδυμοι ή οροσκόπικες σελήνες, για σας είναι η ζωάρα. Όχι ότι είναι εύκολο να έχεις τον ουρανό πάνω σου που είναι ηλεκτροφόρος, που είναι επαναστάτης, που θέλει να στα αναποδογυρίσει όλα, ευτυχώς είστε ευπροσάρμοστοι και λυγίζετε με τον άνεμο. Κατά επέκταση οι περισσότεροι από εσάς, ανάλογα βέβαια με το χάρτη, θα την αντέξετε όλη αυτή τη δύναμη του ουρανού, τη μεταμορφωτική, που σας πρόχνει να κάνετε τεράστιες αλλαγές στη ζωή σας. Άλλωστε αυτές εδώ οι αλλαγές έχουν πάρα πολύ καλές όψεις, με σημαντικότατους μεγάλους πλανήτες. Συν ότι στις 12 του μήνα γίνεται εκείνη η περίφημη κάμψη του ουρανού με τους δεσμούς της σελήνης, για το οποίο γεγονός αυτό μιλάω στο προηγούμενο βίντεο που έχω αναρτήσει και έχει να συμβεί από το 1691. Δεν θα ξαναγίνει ούτε ξανάγινε όσο ζεις. Κατ' επέκταση είναι κάτι που πρέπει οπωσδήποτε να γνωρίζετε. Αν δεν το γνωρίζετε, παρακαλώ ακούστε το, και 3 μέρες μετά από αυτό το συμβάν, το αστρονομικό, συμβαίνει και η νέα αυτή σελήνη. Αυτή η νέα σελήνη λοιπόν είναι ακριβώς πάνω στο δικό σας ζώδιο, πρόκειται να αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο σκέφτεστε, είναι η ευκαιρία σας να αναγεννηθείτε μέσα από τη χύτρα της μύδιας. Άμα δεν ξέρετε τι είναι αυτό και πώς συνδέεται με αυτή τη νέα σελήνη, ακούστε προσεκτικά τι λέω στην εισαγωγή. Δεν τη βάζω την εισαγωγή έτσι για να λέμε, γιατί είναι κάτι που απαιτεί πολλή έρευνα και πολλή δουλειά για να γίνουν αυτά τα λίγα λεπτά που ακούτε. Για να συνδεθεί όλη η ιστορία και να καταφέρουμε να καταλάβουμε τι πραγματικά γίνεται εκεί πάνω. Ιδάλλως θα σας πετάξω ένα γίνεται στο ζώδιο των διδύμων που είναι αδέλφια και μπλα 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 και μπλα μπλα μπλα, θα βρείτε το άλλο σας μισό και άλλα τέτοια νόστιμα. Όμως εδώ στην προκειμένη περίπτωση αυτό αφορά εσάς σαν ανθρώπους, την εξέλιξη της προσωπικότητάς σας και τη μεγάλη σύνδεση αυτής της αλλαγής με την καριέρα σας, με το σκοπό της ζωής σας. Είναι αυτό που θα αφήσετε πίσω σας. Τι ήρθατε να κάνετε εδώ, πώς θα το εκφράσετε να το δει ο κόσμος. Είναι σε ένα σημείο ο βόρειος δεσμός αυτή τη στιγμή στους Ιχθύς που δεν παίρνει καμία αμφισβήτηση. Το βλέπει ο κόσμος όλος. Έχετε φτάσει πλέον εκεί που σας βλέπουν όλοι. Ή θα το χρησιμοποιήσετε αυτό για να καταξιωθείτε και να κάνετε κάτι πάρα πολύ σημαντικό, ή θα το αφήσετε να φύγει μέσα τα χέρια σας. Ελπίζω να μην σκέφτεστε να κάνετε το δεύτερο. Ο Ερμής, που είναι ο κυβερνήτης αυτής της νέας σελήνης, βρίσκεται στον Καρκίνο, είναι στο δεύτερο οίκο σας, είναι ένας καλός πλανήτης, βρίσκεται μαζί με το Δία, μαζί με την Αφροδίτη. Η Αφροδίτη νομίζω δεν είναι πλέον μαζί τους, οι Πορνέδες όχι δεν είναι, έχει φύγει ήδη στο Λέοντα τη στιγμή που γίνεται αυτή η νέα σελήνη, όμως πρωτήτερα αυτοί οι τρεις, Ερμής, Αφροδίτη, Δίας, έχουν ενωθεί, άρα ο Ερμής έχει πάρει την εύνοια των δύο μεγάλων ευεργετών, ένας πολύ ωραίος Ερμής, πάρα πολύ ωραία στολισμένος, είναι κυβερνήτης αυτής της νέας σελήνης που σας αφορά. Κατ' επέκταση έχετε τις δυνάμεις να αντλήσετε από τον κυβερνήτη σας και από τον ουρανό
για να μπορέσετε να πραγματοποιήσετε τις μεγάλες αλλαγές στα επαγγελματικά σας και σε προσωπικό επίπεδο. Δεν είναι κάθε μέρα κάτι τέτοιο, οπότε πρέπει να το εκμεταλλευτείτε ανάλογα. Καρκίνη, ήλιο, οροσκόπη και σελήνες. Αυτή εδώ η νέα σελήνη στους διδύμους πραγματοποιείται ακριβώς πίσω από την πλάτη σας, στον 12ο οίκο, στην 24η μοίρα πάνω στον απλανή Αλνιλάμ, ο οποίος είναι το τρίτο μάτι. Είναι η ευκαιρία σας λοιπόν, εφόσον πραγματοποιείτε μέσα στον 12ο οίκο σας, να ανατρέξετε πίσω στις μνήμες σας, πίσω στο υποσυνείδητό σας, σε όσα έχετε κρυμμένα εκεί και να συνδεθείτε μαζί τους. Να κάνετε μια νέα αρχή και αυτή η νέα αρχή να ενώσει τον άνθρωπο που είστε τώρα με τις εμπειρίες που έχετε αποκτήσει, με τον άνθρωπο που ήρθε εδώ εντελώς αγνός, αμόλυντος, ανεπηρέαστος. Αυτές ήταν οι εργοστασιακές σας ρυθμίσεις. Αλλά και ό,τι φέρνετε από προηγούμενες ζωές. Φέρνετε και πόνος, αλλά φέρνετε και ταλέντα, φέρνετε και μεγάλες ικανότητες. Άρα αυτή εδώ η στιγμή της νέας σελήνης στους διδύμους θα ξυπνήσει και τα ταλέντα των προηγούμενων ζώων και την αυθεντικότητά σας και την ικανότητά σας να τα συμπτύξετε όλα αυτά και να τα εκμεταλλευτείτε. Πώς να τα εκμεταλλευτείτε? Μα με ουράνιο τρόπο, γιατί ο ουρανός απαιτεί να γίνει μια γενική καθάριση στα υπόγεια του υποσυνειδήτου σας, έτσι ώστε να φύγει ό,τι σας έχει βασανίσει και σας έχει περιορίσει, εσείς να μπορέσετε να κάνετε άλμα πάνω από τη φθορά. Ακούστε το προηγούμενο βίντεο που έχω αναρτήσει για τον ουρανό που τέμνει, που στέκεται στο σημείο, στο μέσον, το άξονα των δεσμών της Σελήνης, διότι αυτό θα πραγματοποιηθεί στις 12 Ιουνίου, είναι η πρώτη και η τελευταία φορά στη ζωή σας που θα συμβεί αυτό, και 3 μέρες μετά έρχεται η επισφράγιση αυτού του γεγονότος να συμβεί και να ολοκληρωθεί με τη νέα αυτή σελήνη στους διδύμους μέσα στο 12ο οίκο σας. Αυτά τα δύο συνδέονται άρρηκτα, οπότε ακούστε το βίντεο, ακούστε προσεκτικά και την εισαγωγή που εξηγώ πώς και γιατί αυτή η νέα σελήνη έχει τεράστια σημασία. Για σας λοιπόν τους καρκίνους, ένα από τα μεγαλύτερα πράγματα που έχει αυτή τη στιγμή σημασία είναι προς τα που κατευθύνεστε στη ζωή σας. Πρέπει να έρθετε σε επαφή με τον ανώτερο εαυτό σας, με το Θεό, σε ό,τι πιστεύετε εσείς που θεωρείτε ότι είναι ανώτατο και μπορεί να σας βοηθήσει, να αποφασίσετε για σπουδές, να αποφασίσετε για τη μεγάλη σας κατεύθυνση. Οι επόμενοι 6 μήνες είναι θεμελιώδεις για τη ζωή σας, διότι θα σας δώσουν την αλήθεια σας. Θα σας πούν, τώρα εσύ εδώ πέρα έχεις τη δυνατότητα να κάνεις αυτά τα πράγματα. Μπορείς να τα κάνεις, προχώρα, είναι δικά σου. Είναι η δυνατότητά σου να πετύχεις αυτό που θες. Έτσι λοιπόν εδώ, σε αυτό το σημείο, αποφασίστε αν θέλετε να επανενώσετε τα κομμάτια σας, αυτά που έχετε φέρει μαζί σας από προηγούμενες ζωές, με αυτά που έχετε αναπτύξει εδώ, για να μπορέσετε να πάρετε το καλύτερο δυνατό. Είστε ένα βήμα πριν εκτελέσετε όλο το σχέδιο που χρειάζεται για να ακολουθήσετε αυτό που πραγματικά ήρθατε να κάνετε εδώ. Λέοντες, αυτή εδώ η νέα σελήνη βρίσκεται μέσα στον 11ο οίκο σας, που ονομάζεται οίκος του καλού πνεύματος. Βεβαίως αφορά λέοντες, ήλιους, οροσκόπους και σελήνες, όλα αυτά που θα πω. Άρα, ξεκινάμε με γκολ από τα αποδυτήρια, διότι εκεί είναι ένας πάρα πολύ καλός οίκος. Με τι σχετίζεται αυτός ο οίκος? Με το που κατευθύνεστε σε αυτή τη ζωή. Τι θέλετε να πετύχετε, ποιοι είναι οι στόχοι σας και το εισόδημά σας από την καριέρα σας και οι άνθρωποι που σας στηρίζουν, οι φίλοι σας, η ομάδα σας, οι φίλοι σας, τα μεγαλύτερα αδέλφια σας εάν έχετε. Εδώ είναι και η αποδοχή του κοινού σε περίπτωση που κάποιοι από εσάς ασχολείστε με τέτοιου είδους δραστηριότητες και επαγγέλματα που σχετίζονται με το ευρύ κοινό. Βεβαίως, εδώ έχουμε μια νέα σελήνη πάνω στον απλανή Αλνιλάμ, που είναι το λαμπρότερο άστρο της ζώνης του Ορίωνα. Ακούστε προσεκτικά τι λέω στην εισαγωγή.
και μόνο χαμένοι δεν θα βγείτε, για να καταλάβετε πώς συνδέεται και να πάρετε περισσότερες πληροφορίες. Αυτή η νέα σελήνη είναι μέσα στους διδύμους, αλλά μέσα σε αυτό το ζώδιο βρίσκεται και ο ουρανός. Ο ουρανός δεν είναι κοντά στη νέα σελήνη, αλλά σύμφωνα με την αρχαία αστρολογία, όταν ένας πλανήτης είναι παρόν μέσα σε έναν οίκο και σε ένα ζώδιο, βλέπει τα πάντα μέσα σε αυτόν τον οίκο. Άρα είναι η πρώτη φορά μετά το 1941 που έχουμε μία νέα σελήνη στους διδύμους, παρουσία του ουρανού. Σημαντικό, Και αυτός ο ουρανός, 3 μέρες πριν, στις 12 του Ιουνίου, σχηματίζει με το βόρειο και το νότιο δεσμό ένα τάφ τετράγωνο και όλος ο σχηματισμός ονομάζεται Bending of the Knots, στην κάμψη των δεσμών της σελήνης, και είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι αυτό που θα λέγαμε το σημείο καμπής της ζωής μας για όλους. Είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει στη ζωή μας και θα είναι και η τελευταία. Γι' αυτό καλό θα ήταν και χρήσιμο, αφού ακούσετε αυτό εδώ το βίντεο, να ακούσετε και το προηγούμενο που αφορά ακριβώς τον ουρανό να κάμπτει τους δεσμούς της σελήνης, για να πάρετε περισσότερες πληροφορίες. Εδώ λοιπόν, με αυτή τη νέα σελήνη, το επόμενο εξάμηνο επικεντρώνεστε στους στόχους που έχετε θέσει για τη ζωή σας. Ξαφνικά έχετε το όραμα καθαρό μπροστά σας. Ξέρετε προς τα που πάτε. Έχετε ακόμα αμφιβολίες, αλλά έχει χαραχτεί ο δρόμος. Βλέπετε ότι έχετε τις δυνατότητες να εισπράξετε χρήματα τη δουλειά σας. Βλέπετε ότι έχετε τη δυνατότητα να κάνετε συμμαχίες με ανθρώπους οι οποίοι θα σας ωφελήσουν με τον α ή β τρόπο. Έχετε και συμμάχους, έχετε και δρόμο να βαδίσετε. Τι πρόκειται να γίνει λοιπόν? Πρόκειται να καταφέρετε να πετύχετε αυτά τα οποία θέλετε. Αυτή η νέα σελήνη είναι έντονη, είναι σε καλό οίκο, πάνω σε έναν καλό πλανή, έχει τη μαχητικότητα να το δώσει αυτό και να το πετύχετε, αλλά έχουμε την εκρηκτική δύναμη του ουρανού να κάμπτει τους δεσμούς της σελήνης. Εκείνος που κάμπτεται είναι ο βόρειος δεσμός, για καλή μας τύχη, και αυτός ο βόρειος δεσμός βρίσκεται μέσα στον 8ο οίκο, που σημαίνει ότι ό,τι αφορά μοιρασμένα χρήματα, δηλαδή είναι από κληρονομιές, είναι από μπόνους, είναι από συνέτερο, είναι από σύζυγο, είναι από συνεργάτη, θα ωφεληθείτε και θα ωφεληθείτε πάρα πολύ. Οπότε φροντίστε να έχετε τα μάτια σας ανοιχτά και μέσα στις 2-3 επόμενες εβδομάδες που θα δείξει αυτή η νέα σελήνη περί τίνος πρόκειται, αλλά και γενικότερα μέσα στο επόμενο εξάμηνο, να επιδιώξετε όλα όσα σας επισήμανα. Παρθένη. Για εσάς είναι η ζωάρα. Είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο. Δεν θα πω ότι είναι στρωμένο με ροδοπέταλα, αλλά σίγουρα είναι πολύ ενδιαφέρον και έχει πάρα πολλές προοπτικές, διότι αυτή η νέα σελήνη θα πραγματοποιηθεί στον 10ο οίκο σας. Εκεί όπου είναι η καριέρα σας, το κοινωνικό σας στάτους και το τι θα αφήσετε πίσω σας, τι όνομα θα αφήσετε πίσω σας. Βέβαια εκεί για πολλούς ανθρώπους είναι και ένας γάμος, είναι και ο πατέρας, και έχοντας μέσα στους διδύμους έναν ουρανό που βρίσκεται εκεί την ώρα που γίνεται η νέα σελήνη, ο οποίος 3 μέρες νωρίτερα έχει σταθεί στην κάμψη των δεσμών της σελήνης, κοιτώντας εξίσου με τετράγωνο το βόρειο και το νότιο, άρα σχηματίζοντας ένα τάφ τετράγωνο και σε έναν κορυφαίο οίκο, δεν θα ήταν καλό να σας πω ψέματα ότι όλα θα έρθουν δεξιά και θα τα αποκτήσετε με τον εύκολο και με τον στρωτό τρόπο. Όχι, για τους περισσότερους από εσάς θα είναι δύσκολο. Θα είναι δύσκολο γιατί μπορεί να κουραστείτε να πετύχετε αυτό που θέλετε στα επαγγελματικά σας. Μπορεί να συγκρουστείτε με ανθρώπους που βρίσκονται στο χώρο της εργασίας σας. Μπορεί να έχετε έναν εργοδότη ο οποίος να σας τσακίσει τα κόκαλα. Μπορεί να έρθετε σε σύγκρουση με έναν γονέα. Μπορεί η υγεία ενός γονέα να βρεθεί σε δύσκολα μονοπάτια. Ή η επαγγελματική του ζωή του γονέα να βρεθεί σε δύσκολα μονοπάτια. Αλλά εκείνο που προτείνει η νέα σελήνη είναι ότι πρέπει να ενωθούν τα κομμάτια.
Ποια κομμάτια πρέπει να ενωθούν όμως? Εδώ είναι το ερώτημα. Τα κομμάτια που σας ζητάει να ενώσετε, αγαπητοί μου Παρθένοι, είναι ότι μέσα στον 10ο οίκο έχουμε αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε. Έχουμε γεννηθεί με μία επιθυμία, με ένα σκοπό, με μία τάση, με κάποια ταλέντα, με κάποια γνώση, έτσι εσωτερική και έμφυτη. Και έρχεται μετά και το πρέπει. Το πρέπει της κοινωνίας, των γονέων, των κηδεμόνων, των δασκάλων. Το δικό μας το πρέπει που το βάζουμε μόνοι μας πάνω μας και που εσείς οι Παρθένοι είστε καταπληκτικοί σε αυτό. Καταφέρνετε και βάζετε μόνοι σας δεσμά στον εαυτό σας και είστε πολύ αυστηροί με τους εαυτούς σας και πρέπει τώρα εσείς να καταφέρετε να θυμηθείτε ποιοι είστε, να ανοίξετε το τρίτο σας μάτι και να πείτε ότι εγώ θέλω αυτό για τη ζωή μου. Θέλω αυτόν τον γάμο ή δεν τον θέλω αυτόν τον γάμο. Θέλω αυτό το επάγγελμα ή δεν το θέλω πλέον αυτό το επάγγελμα, δεν μου κάνει. Ή μπορεί να ταραχτεί η ζωή ενός πατρικού προτύπου και εσείς να χρειαστεί να αναθεωρήσετε πολλά πράγματα στη μενταλιτέ σας, στο σκεπτικό σας. Όμως το αποτέλεσμα θα είναι πάρα πολύ καλό, διότι έχουμε μέσα σε όλα αυτά τον ουρανό να κάμπτει το βόρειο δεσμό, ο οποίος βρίσκεται στον 7ο οίκο. Μεγάλη ευκαιρία αν είστε παντρεμένοι ή αν θέλετε να παντρευτείτε. Μεγάλη ευκαιρία αν έχετε συνέτερους και καλούς συνεργάτες. Μπορεί αυτό να σας δώσει τη δυνατότητα να ενωθείτε και να μεγαλουργήσετε μαζί. Ακόμη για κάποιους από εσάς που ο χάρτης τους το υποδεικνύει, έχει τη βάση δηλαδή από κάτω, έχει το natal promise, μπορεί να πραγματοποιηθεί και ένα σπουδαίο συμβόλαιο αυτό το διάστημα. Ποιο διάστημα? Μέσα στις 2-3 πρώτες εβδομάδες θα φανεί και ολοκληρώνεται μέσα στο επόμενο εξάμηνο. Ζυγή ή οροσκόποι και σελήνες. Αυτή η νέα σελήνη η οποία πρόκειται να πραγματοποιηθεί στις 15 του Ιουνίου, στην 24η μοίρα των διδύμων, είναι σε μια φιλική προς εσάς θέση, στον 9ο οίκο σας, είναι ο οίκος του Θεού, είναι ο οίκος του σκοπού της ζωής σας και πρόκειται μέσα στο επόμενο εξάμηνο να εκτυλιχθεί αυτή η ιστορία του πού κατευθύνεστε, τι είναι αυτό που πραγματικά θέλετε, επιθυμείτε να κάνετε και αυτό να έρθει με μία ροή και με μία ευκολία. Ευκολία γιατί είναι μία σχέση τριγώνου ως προς τον οροσκόπο σας. Η δίδυμη είναι ένα φιλικό ζώδιο για σας. Επίσης γιατί βρίσκεται σε έναν εξαιρετικά καλό οίκο. Ο ένετος, γι' αυτό λέγεται του Θεού, διότι είναι το σημείο εκείνο στο χάρτη μας που έχει την επαφή με τον ανώτερο εαυτό μας και το ανώτερο επιτέλειο γενικότερα. Πρέπει να λάβετε υπόψη σας ότι παρόν σε αυτήν τη νέα σελήνη είναι ο ουρανός. Είναι η πρώτη φορά που μια νέα σελήνη στους διδύμους είναι μαζί με τον ουρανό στον ίδιο οίκο. Από το 1941 νομίζω έχει να συμβεί, κάτι τέτοιο αν θυμάμαι καλά. Ακούστε προσεκτικά τι λέω στην εισαγωγή για να καταλάβετε το βάθος, την ουσία αυτής της νέας σελήνης, γιατί σας αφορά να ξέρετε την ουσία και όχι μόνο αυτά που αφορούν το ζώδιό σας και τον οροσκόπο σας. Η γενική ανάλυση δεν είναι γενική για τους άλλους, είναι και για εσάς. Έτσι λοιπόν, μέσα σε αυτόν τον ένα το οίκο υπάρχει ο ουρανός και ο ουρανός δίνει το στίγμα ενός πάρα πολύ μεγάλου γεγονότος, το οποίο συμβαίνει μόλις λίγο πριν από αυτήν τη νέα σελήνη. Στις 12 Ιουνίου έχουμε ακριβώς τον ουρανό να στέκεται στο σημείο εκείνο που λέγεται Bending of the Nodes. Έχω κάνει ένα βίντεο πριν από αυτό εδώ, στο οποίο παρουσιάζω τι σημαντικό περιέχει αυτή η όψη του τάφου τετραγώνου μεταξύ του ουρανού και των δεσμών της σελήνης, πόσο σημαντικό είναι για τη ζωή σας, γιατί μία φορά θα συμβεί, αυτή είναι όλοι και όλοι, ούτε ξανά έχει συμβεί από
πάρα πολλά χρόνια πριν έχει να γίνει αυτό το 1691. Καταλαβαίνετε λοιπόν όταν είναι σε ένα τόσο σημαντικό οίκο όπως ο ένατος που αποφασίζεις εκεί τι είναι αυτό που πραγματικά θες να κάνεις. Ο ουρανός δίνει ξαφνικές εκλάμψεις, σου δίνει τη δυνατότητα να κατεβάσεις ιδέες και να το εκμεταλλευτείς ώστε να ακολουθήσεις το πραγματικό σου δρόμο, ή έχεις βρει το πραγματικό σου δρόμο και χρειάζεσαι άλλες βοήθειες να σε σπρώξουν μπροστά, να δεις τους τρόπους με το οποίο θα το κάνεις. Σου κατεβάζει λοιπόν θησαυρούς ο ουρανός εδώ. Κάμπτη το νότιο και βόρειο δεσμό, το βόρειο δεσμό, βρίσκεται ενδιάμεσα, αλλά ουσιαστικά το βόρειο κάμπτη, οπότε πράγματα τα οποία αφορούν την υγεία σας, αφορούν το περιβάλλον στο οποίο εργάζεστε, μπορεί να είναι ένα καινούριο περιβάλλον, μπορεί να βελτιώσετε κι άλλο πράγματα της καθημερινότητάς σας για να βοηθήσετε περισσότερο την υγεία σας, αλλά ακόμη μπορεί και κάποιοι από εσάς να θελήσετε να αλλάξετε σπίτι προσωρινά ή μόνιμα. Έτσι, μπορεί να φύγετε τώρα για καλοκαίρι να πάτε κάπου, ας πούμε, ένα αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα που να συνοδεύετε αυτό με εργασία. Ή μπορεί να κάνετε μια αλλαγή στον τόπο της κατοικίας σας, ούτως ή άλλως, ανεξάρτητα από κατοικίες και καλοκαίρια. Εξαρτάται ο καθένας, είναι τελείως διαφορετικός και έχει διαφορετικό χάρτη. Δεν είστε όλοι ησυχοί κοπάδι, είστε μοναδικότητες. Πρέπει λοιπόν να εκμεταλλευτείτε όσο γίνεται περισσότερο αυτήν εδώ την συγκυρία. Η νέα σελήνη αυτή δεν είναι σκέτη, δεν είναι μία από τις νέες σελήνες στους διδύμους. Δώστε μεγάλη έμφαση γιατί εδώ περνάτε την πύλη για να προχωρήσετε εκεί που πρέπει ουσιαστικά να πάτε στη ζωή σας. Σκορπιοί ή οροσκόπικες σελήνες. Αυτή εδώ η νέα σελήνη είναι μία σελήνη στους διδύμους και θα πραγματοποιηθεί στην 24η μοίρα πάνω στον απλανή Αλ-Νιλάμ. Είναι ένας απλανής ο οποίος υπόσχεται νίκη και είναι φύσεως άρεος και μπορεί να είναι πάρα πολύ κοντά στη δική σας φύση, γιατί και εσείς έχετε κυβερνήτη τον Άρη. Τον αρχαίο κυβερνήτη λέω εγώ πάντα, έτσι. Κάνουμε εδώ αρχαία ελληνική αστρολογία. Έτσι λοιπόν αγαπητοί Σκορπιοί, ο οίκος στον οποίο πραγματοποιείται αυτή εδώ η νέα σελήνη είναι οίκος Άρεος, όπως είπα, ένας οίκος 8ος που ταιριάζει στο Σκορπιό πάρα πολύ, γιατί αυτός είναι ο οίκος που αντιστοιχεί σε εσάς. Έχει κάτι που δεν είχε καμία νέα σελήνη στους διδύμους μέχρι τώρα όσο ζούσατε, διότι είναι πρώτη φορά που ο ουρανός θα παρευρίσκεται στον ίδιο οίκο με τη νέα σελήνη, ανεξάρτητα από το αν είναι μακριά από αυτήν, τη βλέπει ξεκάθαρα, κατ' επέκταση την επηρεάζει. Δεύτερον, ο ουρανός μόνο 3 μέρες πριν, στις 12 του Ιουνίου, κάμπτει τους δεσμούς της σελήνης. Συγκεκριμένα κάμπτει το βόρειο, αλλά βρίσκεται σε ίση απόσταση από το βόρειο και το νότιο, δηλαδή δημιουργεί ένα τάφ τετράγωνο μαζί τους, και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί κάμπτει το βόρειο στο 5ο οίκο σας, που σημαίνει ότι κρίσιμα πράγματα και εξελικτικά και ευχάριστα μπορεί να συμβαίνουν σε ζητήματα της επιχειρηματικότητας. Μπορεί αυτό να αφορά την απόκτηση ενός παιδιού, μπορεί να αφορά την προσέλκυση ενός σημαντικού ερωτικού συντρόφου ή την εξέλιξη μιας ερωτικής σχέσης η οποία μπορεί να πάει παρακάτω, σε μια συμβίωση, σε ένα γάμο, να κάνουμε παιδί, να κάνουμε κάτι μαζί επιχειρηματικά, διάφορες προτάσεις εξελικτικές μπορεί να συμβούν σε μια ήδη υπάρχουσα σχέση. Όσοι από εσάς είστε ελεύθεροι, τα μάτια σας ανοιχτά, γιατί οι επόμενες 2-2,5 εβδομάδες θα δώσουν κάποια σημάδια για το πού πάει αυτή η ελευθερία σας. Περίπατο θα πάει, αλλά το λέμε έτσι τώρα που θα πάει. Αυτό θα υπάρξουν κάποια σημάδια που θα σας δείξουν ότι κάτι έρχεται πολύ ενδιαφέρον για σας. Και μέσα στο εξάμηνο φαίνεται πως αυτό θα πραγματοποιηθεί για τους περισσότερους. Και λέω για τους περισσότερους γιατί εξαρτάται και από τον προσωπικό σας χάρτη. Δεν είστε κοπάδι, είστε μοναδικότητες. Επίσης, όσοι από εσάς θέλετε να αποκτήσετε παιδί, να ανοίξετε σαμπάνια, πλησιάζει. Όσοι από εσάς δεν το θέλετε, να έχετε το νου σας,
διότι είναι μια πάρα πολύ ευνοϊκή περίοδος για απόκτηση απογόνων. Όσοι από εσάς δεν σας ενδιαφέρουν τίποτα από το προηγούμενο, ούτε παιδιά ούτε έρωτες, έχετε στο νου σας ότι η επιχειρηματικότητα και η καλλιτεχνικότητα ξεκινάει από την ημέρα της Νέας Σελήνης και πέρα για 6 ολόκληρους μήνες να είναι πάρα πολύ ευνοϊκό το έδαφος για να ανθίσει, οπότε επιστρατεύστε τις δυνάμεις σας για να το επιτύχετε αυτό και να έχετε υπόψη σας ότι αυτή η Νέα Σελήνη εδώ είναι κοινή τα θέματα και της εσωτερικής σας ισορροπίας, κατά πόσο δηλαδή υπάρχουν πράγματα τα οποία πρέπει να ξεφορτωθείτε από πάνω σας, βαριά, όχι ό,τι και ό,τι, πράγματα που σας έχουν στοιχήσει και πονάτε και θέλετε να βγουν και να απελευθερωθείτε, γιατί ο 8ος είναι ένας οίκος μόξα, δηλαδή απελευθέρωσης, και επίσης είναι και μία Νέα Σελήνη η οποία ευνοεί μέσα στο επόμενο εξάμηνο την εξέλιξη των οικονομικών σας που μοιράζεστε με τους άλλους ανθρώπους. Τοξότες, αυτή εδώ η Νέα Σελήνη, η οποία θα πραγματοποιηθεί ακριβώς απέναντί σας στους διδύμους στις 15 Ιουνίου, στην 24η μοίρα του Τοξότη, πάνω στον απλανή Αλ-Νίλαμ, ουσιαστικά σας προσκαλεί να ενώσετε τα κομμάτια του παζλ και να μπορέσετε να δείτε πώς εξελίχθηκαν οι ερωτικές σας σχέσεις και οι στενές σας συνεργασίες τα προηγούμενα χρόνια, ποιοι υπήρξατε εσείς μέσα σε όλο αυτό το πλαίσιο, τι δώσατε, ποιες ήταν οι ελπίδες σας, ποια ήταν τα θέλω σας, τι έδωσαν οι άλλοι, ποιοι ήταν οι άλλοι, σε ποιους ποντάρατε, ποιους βάλατε δίπλα σας. Θα κάνετε λοιπόν μια ανασκόπηση και θα δείτε πώς πήγε όλο αυτό το πράγμα στο παρελθόν. Θα δείτε τι είναι αυτό που στο παρόν θέλετε και έχετε καταλήξει ότι πρέπει να έχετε δίπλα σας και σας αξίζει και σαν ερωτική σχέση ή γάμο ή συνεργασία στενή ή συνεταιρισμό, και από εκεί και πέρα θα αποφασίσετε αυτά τα πράγματα να τα βάλετε στην εφαρμογή. Αν είστε ελεύθεροι, ξέρετε πολύ καλά πλέον τι είναι αυτό το οποίο θέλετε να έρθει στη ζωή σας και πού στοχεύετε. Σε ποιες αξίες στη σχέση, κάτω από ποιες προϋποθέσεις θέλετε να δεσμευτείτε ή να παραμείνετε ελεύθεροι. Αν βρίσκεστε ήδη σε μια ερωτική σχέση, σε ένα γάμο, σε μια συνεργασία ή σε ένα συνεταιρισμό, τότε ναι, είναι η ώρα της κρίσης. Αυτή εδώ η Νέα Σελήνη στους διδύμους γίνεται μαζί στον ίδιο οίκο για πρώτη φορά μετά το 1941 με την παρουσία του ουρανού στους διδύμους, που σημαίνει ότι ο ουρανός εδώ έχει όρεξη να ταράξει τα νερά ή μάλλον να τα φωτίσει πολύ καθαρά ώστε να πιάσετε τα ψάρια. Φωτίζουμε μέσα στη θάλασσα, ζαλίζουμε τα ψάρια και τα ψαρεύουμε. Και εσείς τώρα είστε έτοιμοι να ψαρέψετε τα ψάρια, τα μεγάλα. Ποια είναι αυτά τα μεγάλα ψάρια? Να δείτε την πραγματικότητα. Τι ακριβώς συμβαίνει στο γάμο σας. Τι ακριβώς συμβαίνει στην ερωτική σας σχέση. Τι συμβαίνει στους συνεταιρισμούς και στις συνεργασίες σας. Είναι τα πράγματα ορθά? Προσφέρετε? Σας προσφέρουν? Συνεχίζουμε. Αν τα πράγματα δεν είναι έτσι, είμαστε υποδιάλυση και πρέπει αυτό να το λάβετε σοβαρά υπόψη, διότι ό,τι εσείς καθυστερείτε και παριστάνετε ότι δεν βλέπετε, ο ανώτερος εαυτός σας και όχι ο ουρανός θα σας φέρει μπροστά από τετελεσμένα γεγονότα. Ο ουρανός μάλιστα, λίγο πριν γίνει αυτή η Νέα Σελήνη, η οποία είναι ένα επισφράγισμα της μεγάλης όψης της οποίας θα σχηματίσει ο ουρανός, λίγο νωρίτερα στις 12 Ιουνίου, και έχω κάνει ένα συγκεκριμένο βίντεο ακριβώς πριν από αυτό, όπου μιλάω για την θέση αυτή του ουρανού ανάμεσα στον βόρειο και τον νότιο δεσμό της Σελήνης, όπου ο ουρανός κάμπτει τους δεσμούς και συγκεκριμένα τον βόρειο στους Ιχθύς. Ακούστε το προσεκτικά για να καταλάβετε πόσο σημαντικό είναι αυτό, γιατί δεν το είχατε ποτέ πριν στη ζωή σας, ούτε πρόκειται να το ξαναέχετε μετά από αυτήν εδώ την όψη. Θέτει ένα σημείο μετά από αυτό το οποίο δεν έχει επιστροφή. Φυσικά και αφορά τις ερωτικές σχέσεις, τις συνεργασίες, τους συνεταιρισμούς. Βεβαίως και είναι σημαντικότατος, διότι στην προκειμένη περίπτωση αυτή εδώ η Νέα Σελήνη μιλάει για αλλαγές μεγάλες στα ερωτικά σας και στις συνεργασίες σας. Μπορεί για κάποιους από εσάς να εγκυμονεί ένα σπουδαίο νομικό συμβόλαιο, αλλά αφορά και εξελίξεις που έχουν να κάνουν είτε με την ακίνητη περιουσία σας είτε με την οικογένειά σας. Οπότε
Παρακαλώ πολύ, τα μάτια ανοιχτά τις επόμενες 2,5 εβδομάδες που θα φανούν τα πρώτα σημάδια αυτής της νέας σελήνης, όμως να έχετε υπόψη σας ότι όλα τα lunations, δηλαδή οι νέες σελήνες και οι πανσέλινοι, έχουν επιρροή, εκτείνεται η επιρροή τους μέχρι και 6 μήνες. Εγώ κύριοι ηλιοροσκόποι και σελήνες, αυτή εδώ η νέα σελήνη στους διδύμους θα πραγματοποιηθεί μέσα στον 6ο οίκο σας. Είναι στους 24 μοίρες, είναι πάνω στον απλανή Αλνιλάμ, ακούστε με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή την εισαγωγή, δεν αφιερώνω τόσο κόπο και χρόνο για την εισαγωγή για να μπουρδολογήσουμε. Είναι τεράστιο κομμάτι του puzzle, δεν επαρκεί να ακούτε μόνο τον ήλιο, τον οροσκόπο και τη σελήνη σας, χάνετε μεγάλα και σημαντικά κομμάτια, just saying, όποιος θέλει την ακούει. Έτσι λοιπόν μέσα στον 6ο οίκο που πραγματοποιείτε, για σας σημαίνει ότι ξεκινάει κάτι καινούριο που αφορά τα κομμάτι της καθημερινότητάς σας. Δηλαδή, αν έως τώρα ήταν πιεστική η καθημερινότητα, η βαρετή, η μονότονη ή δεν ξέρω και εγώ τι, τώρα σας δίνεται η ευκαιρία να ζωντανέψει αυτό, να ξυπνήσει, δίδυμοι, επαφές με κόσμο, συμφωνίες, βγαίνω έξω, μιλάω με κόσμο, πέρα, δόθε, μετακινούμε, έχω τη χαρά της ζωής. Όχι μπουμ, αργά όλα, ξυπνάμε, κινούμαστε, πάμε πάνω κάτω, διαφορετικά, εντελώς. Επίσης, εδώ έχετε την ευκαιρία να εδραιώσετε, όσοι από εσάς έχετε ήδη κινηθεί με αυτούς τους τρόπους για να βελτιώσετε την υγεία σας, να εδραιώσετε τις καλές συνήθειες. Όσοι δεν το έχετε κάνει, σπεύσατε. Παρακαλώ, είναι μια εξαιρετική ευκαιρία αυτή για να το κάνετε, διότι αυτή η νέα σελήνη παραπέμπει σε καινούριες αρχές, όπως κάθε νέα σελήνη είναι πάνω σε έναν απλανή ο οποίος μπορεί να δώσει τη νίκη, είναι το λαμπρότερο αστέρι στη ζώνη του Ορίωνα, και ο Ορίωνας είναι ένας κυνηγός, είναι ένας go-getter, είναι ένας μυθικός ήρωας, ένα μυθικό πλάσμα το οποίο μπορεί να κάνει αυτό που θέλει και να το επιτύχει, το κυνηγάει και το πιάνει, άρα μπορείτε κι εσείς. Το ίδιο σημαίνει ότι μπορείτε να έχετε και πολύ ωραίες εξελίξεις και στον επαγγελματικό σας χώρο. Προσέξτε, δεν λέω στην καριέρα, λέω στον επαγγελματικό χώρο. Δηλαδή καλύτερες συνθήκες στα επαγγελματικά, καλύτερους συνεργάτες, καλές σχέσεις με τους συνεργάτες, ευχάριστη ατμόσφαιρα, καλύτερα πράγματα, καλύτερη κίνηση, όχι βάλτωμα, όχι συγκρούσεις. Πολύ καλύτερα πράγματα. Βέβαια, να πούμε ότι αυτή εδώ η νέα σελήνη δεν λειτουργεί ανεξάρτητα από την όψη εκείνη του ουρανού, την οποία περιέγραψα στο προηγούμενο βίντεο και αφορούσε το τάφ τετράγωνο του ουρανού με το βόρειο και το νότιο δεσμό. Ο ουρανός θα σταθεί στις 12 του Ιουνίου στο σημείο εκείνο που λέγεται κάμψη των δεσμών της σελήνης. Θα κάμψει τον βόρειο και αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλη σημασίας. Αυτή εδώ η νέα σελήνη ούτως ή άλλως είναι σημαντική γιατί είναι η πρώτη μετά το 41 που γίνεται με την παρουσία του ουρανού στους διδύμους. Για σας βεβαίως, επειδή ο βόρειος δεσμός στέκεται στον 3ο οίκο, ακούτε προσεκτικά το βίντεο το προηγούμενο για να καταλάβετε γιατί αυτή η νέα σελήνη είναι συμπληρωματική αυτού του βίντεο, του προηγούμενου με τον ουρανό και τους δεσμούς της σελήνης. Όμως στην προκειμένη περίπτωση εδώ πάρα πολλά πράγματα θα εξαρτηθούν στο επαγγελματικό σας περιβάλλον από τον τρόπο με τον οποίο εσείς θα λειτουργήσετε, είτε προσπαθώντας να μάθετε πράγματα, να κερδίσετε γνώσεις και προσόντα για να τα χρησιμοποιήσετε στη δουλειά σας, ή επειδή θα αλλάξετε γειτονιά και θα είστε πολύ κοντά στη δουλειά σας. Ή, για παράδειγμα, επειδή θα συνάψετε γνωριμίες και θα πάρετε βοήθειες από ανθρώπους του άμεσου περιβάλλοντός σας, θα κινηθείτε με θάρρος, με δύναμη για να πάτε να διεκδικήσετε όλα αυτά τα οποία θέλετε. Έτσι, αυτή η νέα σελήνη είναι μια εξαιρετική νέα σελήνη, την οποία θα την εκμεταλλευτείτε στο επόμενο εξάμηνο. Βέβαια, τα πρώτα της σημάδια θα σας τα δείξει μέσα στις 2-3 πρώτες εβδομάδες. Υδροχόοι, ηλιοροσκόποι και σελήνες. Αυτή εδώ η νέα σελήνη είναι ιδιαιτέρως ευνοϊκή για σας, διότι βλέπει με τριγωνική όψη το δικό σας ζώδιο. Πρώτον. Δεύτερον, γίνεται μέσα στο 5ο οίκο σας. Χαρά σε Ευαγγέλια. Διότι ο 5ος οίκος είναι ένας από τους άριστους οίκους του χάρτη κάθε ανθρώπου και ευνοεί
την απόκτηση παιδιών για όσους το επιθυμούν, την εύνοια για τα παιδιά μας για όσους έχουν, ευνοϊκές ερωτικές σχέσεις για όσους βρίσκονται μέσα σε ερωτικές σχέσεις, για όσους δεν βρίσκονται είναι μια μεγάλη ωραιότατη ευκαιρία μέσα στο επόμενο εξάμηνο να τις αποκτήσετε, και βεβαίως όσοι έχετε καλλιτεχνικά και επιχειρηματικά ή δημιουργικά σχέδια, είναι μια θαυμάσια έναρξη για σας, διότι αυτή η σπάνια νέα σελήνη στους διδύμους είναι η πρώτη νέα σελήνη σε αυτό το ζώδιο που συμβαίνει με την παρουσία του ουρανού. Αυτό για σας σηματοδοτεί ξαφνικούς έρωτες, ξαφνικές εγκυμοσύνες, εκεί που δεν το περιμένετε, αλλά και ξαφνικές εκλάμψεις, ιδέες μπορείτε να κατεβάσετε, γιατί θα τις χρησιμοποιήσετε για να δημιουργήσετε κάτι, για να βάλετε μπροστά κάποια σχέδιά σας επιχειρηματικά ή δημιουργικά γενικότερα. Αυτή η νέα σελήνη όμως έρχεται λίγες μέρες αφού έχει ήδη πραγματοποιηθεί η όψη εκείνη που βρίσκεται τάφ τετράγωνο ο ουρανός στο σημείο καμπής των δεσμών της σελήνης. Για αυτήν τη σπουδαία όψη έχω μιλήσει στο προηγούμενο βίντεο που ανήρτησα στο κανάλι μου, και είναι ο ουρανός στην κάμψη των δεσμών της σελήνης. Είναι κάτι πάρα πολύ σπάνιο, έχει να πραγματοποιηθεί σε αυτή τη θέση από το 1691. Θα ήταν χρήσιμο να το ακούσετε αυτό το βίντεο και να καταλάβετε ότι αυτό το συμβάν, η κάμψη του ουρανού με τους δεσμούς, έχει να κάνει, είναι πολύ σημαντικά συνδεμένη με αυτή τη νέα σελήνη στους διδύμους, η οποία είναι η επισφράγιση του προηγούμενου γεγονότος που σας περιέγραψα. Οπότε εδώ, αγαπητοί μου υδροχόοι, είναι μια σημαντικότατη σύνδεση με το οικονομικό σας πεδίο, όπου εκεί είναι το πεδίο το οικονομικό που εσείς οι ίδιοι κερδίζετε λεφτά με την αξία σας. Επίσης εδώ είναι η προσωπική αξία, τη γνώμη έχω για τον εαυτό μου. Αν κοιτάζομαι στο καθρέφτη και επικροτώ το άτομο που βλέπω, αν είμαι περήφανη για τα επιτεύγματά μου, έχει να κάνει με τον τρόπο με τον οποίο τρέφεστε, τι εισχωρεί από το στόμα, τη μύτη κτλ. Θα με κλείσει το εσουρού, αλλά τέλος πάντων. Όλες λοιπόν οι καταχρήσεις ή οι χρήσεις εδώ είναι, ευνοούνται οι καλές χρήσεις και ευνοείται επίσης η απομάκρυση των κακών χρήσεων. Εδώ ο ουρανός προειδοποιεί κιόλας και λέει ότι μάζεψέ τα τώρα, είναι η ώρα να μαζευτείς. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι είναι να κόψετε, πρέπει να κοπεί. Ποτό, τσιγάρο, μπλα μπλα, φαγητό, τέτοια πράγματα, κόφτε τα. Μέσα στο επόμενο εξάμηνο έχετε την ευκαιρία να το κάνετε, να το πραγματοποιήσετε όσοι από εσάς θέλετε και μπορείτε. Επίσης είναι ένα σημαντικό εξάμηνο για τα οικονομικά σας. Όσοι από εσάς μάλιστα χρησιμοποιείτε το πρόσωπό σας ή τη φωνή σας για να κερδίσετε χρήματα, δώστε του να καταλάβει, είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία. Ιχθύες, τελευταίοι αλλά όχι αμεληταίοι. Αυτή η νέα σελήνη στους διδύμους στην 24η μοίρα πάνω στον απλανή Αλνιλάμ στις 15 του Ιουνίου έρχεται να κάνει ένα νέο ξεκίνημα για σας σε θέματα που σχετίζονται είτε με την οικογένειά σας, μπορεί να είναι μια επανασύνδεση με τους ανθρώπους σας, μπορεί να είναι μια καινούρια συνθήκη για κάποιους από αυτούς, μπορεί να είναι και κάτι που να αφορά την ακίνητη περιουσία σας. Να θέλετε να αγοράσετε κάτι, να θέλετε να μετακομίσετε, να φτιάξετε ένα ακίνητο, να το ανακαινήσετε ή να το τακτοποιήσετε νομικά. Για κάποιους από εσάς δεν είναι τίποτα από όλα αυτά και έχει να κάνει με το πώς λειτουργείτε εσείς σε σχέση με τη σταθερότητα, την ασφάλεια, την προσωπική σας, που αυτό δεν έχει να κάνει με χρήματα ούτε με αξιώματα κοινωνικά, αλλά το πώς νιώθετε ασφάλεια μέσα σας, διότι εδώ είναι ο τέταρτος οίκος, η ρίζα και ο θεμέλιος λίθος. Άρα εδώ αυτή η νέα σελήνη προσκαλεί να επανεξετάσετε όλα αυτά τα ζητήματα. Είναι η πρώτη νέα σελήνη μετά το 1941, η οποία
βλέπει τον ουρανό μέσα στον ίδιο οίκο στον οποίο πραγματοποιείται στους διδύμους, κατ' επέκταση ο ουρανός παίζει μεγάλο ρόλο και ας μην είναι κοντά σε μοίρες. Είναι έτοιμος για ανατροπές. Ό,τι δεν είναι καλό θα το φωτίσει για να το δείτε και να μην μπορείτε πλέον να κάνετε το κορόιδο. Δεν είναι καλές οι σχέσεις σας με την οικογένειά σας, ή τις φτιάχνετε ή τις κόβετε. Δεν είναι καλό και δεν σας κάνει καλό το σπίτι μέσα στο οποίο ζείτε, μπορείτε να το καλυτερεύσετε αυτό το υπάρχον. Ιδάλλως θα πρέπει να αναζητήσετε και να βρείτε τρόπους να πάτε κάπου αλλού που θα σας κάνει καλό. Τέτοιου είδους πράγματα για τον καθένα διαφορετικά, καθώς δεν είστε κοπάδι, είστε μοναδικότητες. Βέβαια, το σημαντικό εδώ είναι ότι αυτή η νέα σελήνη ουσιαστικά αυτό που κάνει είναι να επισφραγίζει τη σημαντικότατη όψη την οποία περιέγραψα ακριβώς στο προηγούμενο βίντεο μου και η οποία αφορούσε τον ουρανό να κάμπτει το βόρειο δεσμό της σελήνης και να στέκεται με τάφ τετράγωνο ανάμεσα στους δύο δεσμούς της σελήνης. Αυτό επισφραγίζει ουσιαστικά αυτήν την τεράστια όψη, τη σημαντικότατη, η οποία ούτε έχει ξανασυμβεί ούτε θα ξανασυμβεί στη ζωή σας. Η νέα αυτή σελήνη δίνει ένα μεγάλο ξεκίνημα στον εαυτό σας, να κάνετε πράγματα που αφορούν εσάς, την υγεία σας, την εμφάνισή σας, τη φιλοσοφία σας, το τι θέλετε να κάνετε στη ζωή σας, ποιους ανθρώπους θέλετε να έχετε δίπλα σας. Όλα αυτά τα πράγματα, γιατί βλέπει κατευθείαν εσάς ο ουρανός και κάμπτει το δικό σας ζώδιο και κάμπτει είναι τετράγωνο, αλλά το τετράγωνο είναι συγκρουσιακό και εσείς φοβάστε, αλλά δεν πρέπει να φοβάστε, γιατί χωρίς σύγκρουση δεν γίνεται δουλειά, γιατί αν δεν σπάσει αυγά δεν γίνεται ομελέτα. Τόσο απλά. Κατ' επέκταση το συγκρουσιακό τετράγωνο είναι παραγωγικό, ενώ το τρίγωνο όλοι περιμένουν να πέσουν τα λεφτά, οι έρωτες πάνω στο κεφάλι τους, αλλά δεν γίνεται τις περισσότερες φορές, οπότε χάνουν τις ευκαιρίες γιατί δεν έχουν καταλάβει ότι η ευκαιρία σημαίνει είναι η ώρα να το προσπαθήσω, μπορεί εύκολα να γίνει. Το τετράγωνο λέει αν δεν κουνηθείς και δεν προσπαθήσεις δεν θα γίνει με τίποτα. Το ξεκαθαρίζει. Εδώ λοιπόν σας λέει ότι βρίσκεστε σε ένα πολύ κρίσιμο σημείο στη ζωή σας, όπου ή θα απελευθερωθείτε από τα δεσμά της οικογένειας σας και θα ανθίσετε, ή θα κάτσετε εκεί να βράζετε. Η νέα σελήνη σας δίνει αυτή την ευκαιρία και εσείς πρέπει να συνδέσετε τα κομμάτια του παρελθόντος και τα κομμάτια του τώρα για να παράγετε τα ωραία, μεγάλα χρυσόψερα με τα λαμπερά φτερά ή αν θέλετε τα πλάσματα του βυθού με τα λαμπερά φωσφορίζοντα χρώματα της αυριανής ημέρας, του μέλλοντός σας. Δεν θα είστε μέσα σε μία άβυσσο βυθισμένη χωρίς να βλέπετε που πάτε, να κολυμπάτε στα διπλά. Όσοι από εσάς θέλετε λοιπόν, ιδού η ευκαιρία του επόμενου εξαμήνου, βέβαια κάθε νέα σελήνη που σέβεται τον εαυτό σας και πόσο μάλλον αυτή εδώ η επικοινωνιακή νέα σελήνη στους διδύμους θα σας δείξει μέσα στους 2-3 επόμενες εβδομάδες προς τα που θα βαδίσετε. Για έξοδο θα ήθελα ή για επίλογο θα ήθελα να πω τα ακόλουθα. Ο κυβερνήτης αυτής της νέας σελήνης είναι ο Ερμής. Ο Ερμής είναι εκτός ορίων τη στιγμή που γίνεται αυτή η νέα σελήνη. Επίσης είναι in aversion με τη νέα σελήνη, δηλαδή δεν τη βλέπει. Αυτός είναι στον Καρκίνο και η νέα σελήνη είναι ακριβώς πίσω του στους διδύμους. Οι κανόνες λένε ότι όταν δεν έχει οπτική ο κυβερνήτης της νέας σελήνης ή της πανσελήνου ή της όποιας όψης, δεν μπορεί να κάνει τίποτα, δεν μπορεί να δώσει εντολές. Όμως, εκτός ορίων ο Ερμής σε προβληματίζει, είναι σημαντικός, δεν είναι ασήμαντος και επίσης λίγες μέρες πριν έχει ήδη ενωθεί με τον Δία και την Αφροδίτη μέσα στον Καρκίνο και έχει πάρει από την πολύ μεγάλη λάμψη των 2 ευεργετών, ούτε αυτό είναι ασήμαντο. 3, ο Λίλη έλεγε ότι όταν είναι in aversion, δεν έχει οπτική ο κυβερνήτης στις όψεις ή στα lunations, στις νέες σελήνες και στις πανσελήνους. Υπάρχει κάτι που το λέμε ως εξαίρεση, αλλά είναι σημαντικότατο και στην προκειμένη περίπτωση είναι 2 ευεργέτες και βέβαια θα πρέπει
να το θεωρήσουμε ότι έτσι είναι, όπως το λέει ο Λίλη, είναι χάρη. Δίνει λοιπόν χάρη. Και αυτή η χάρη που δίνει ο Ερμής στη Σελήνη είναι σημαντικότατη και θα πρέπει τελικώς να αντιληφθούμε ότι ο Ερμής που φέρνει σκέψη και επικοινωνία έχει να κάνει πάρα πολλά πράγματα εδώ και να συνεισφέρει σε αυτήν τη νέα Σελήνη που παραδοσιακά δεν θα το λέγαμε. Για αυτούς τους λόγους λοιπόν θα ήθελα όλοι σας, όσοι φτάσετε και ακούσετε τον επίλογο, εσείς οι τυχεροί λοιπόν, να είστε πολύ προσεκτικοί και να δίνετε μεγάλη σημασία στις επικοινωνίες, στις συμφωνίες και στις σχέσεις σας με τους άλλους ανθρώπους. Όχι με τον κακό τρόπο, αλλά με τον καλό. Επιδιώξτε το, γιατί από αυτά που προανέφερα έχετε να πάρετε πάρα πολύ σημαντικά πράγματα μέσα στο επόμενο εξάμηνο.